Το έργο αυτό είναι το πρώτο που είναι εδώ στο σταυροδρόμι, στην είσοδο του χωριού, και είναι εμβληματικό. Εμβληματικό από την άποψη ότι δίδει το σήμα τι ακριβώς θέλει να προωθήσει το μουσείο. Το μουσείο αυτό είναι ένα μουσείο που θέλει να αναδείξει τους αγρότες, τους βοσκούς, το ψωμί, και όλα αυτά κατά κάποιο τρόπο φαίνονται εδώ πέρα. Φαίνεται με έναν τσοπάνο ο οποίος πάει το κοπάδι του, αυτός που οργώνει, η γυναίκα που κουβαλάει στο μήλο ή κάπου αλλού, τα πουλιά τα οποία είναι το σήμα του μουσείου και είναι τα διαβατάρικα πουλιά τα οποία έφερναν τα μηνύματα στους ξενιτεμένους, και πίσω ένας δρομέας ο οποίος αναγγέλει το γεγονός, ας πούμε, του τι συμβαίνει εδώ στο ελληνικό, σε αυτό το χωριό το οποίο απέκτησε ένα μουσείο σύγχρονης τέχνης και είναι ασυνήθιστο και από κάθε άποψη, και εν πάση περιπτώσει φιλοδοξεί να αφήσει ένα στίγμα σε αυτόν τον τόπο.